το αμάξι. Έφευγα στα μάτια δεμένα κουρέλια και τα πανιά. Μεραμένο το στόμα πληγή και έσκισα το στόμα. Ο Μάρτης σταγόνες πάγο έριχνε στα μάτια μου και τα μάτια μου γίνανε κόκκινα. Είδα το μαύρο γυαλί να χνίζει, όχι, δεν ήταν το γυαλί, μα ένα κορίτσι μαύρο λάμποντας με τα χέρια, το κεφάλι ανάποδα έγερνε στο χάος χαμογελώντας το γαλάζιο και έπεφτε. Δεν είχα τύχη. Δώσε μου λίγο κρεβάτι, ουρανέ. Πήρε φωτιά το σπίτι μου. Κυλάει, κιλάει τρίζοντας σαν πληγωμένο αμάξι. Το χρώμα του πάγου. Το χρώμα της βροχής είναι άσπρο, πράσινο ή μήπω είναι γαλάζιο. Ο ένας μελετάει ένα ροδάκινο, ο άλλος μελετάει ένα σταυρό, ο άλλος τη φωτιά ενός σταυρού και ο άλλος την παγωμένη σκιά ενός σταυρού. Κάποτε ένα δάκρυ μεγαλώνει σαν στρογγυλό αερόστατο που ανεβαίνει μαζί με το σταυρό και η φωτιά το καίει και το γκρεμίζει. Στην παγωμένη σκιά ενός σταυρού κάθεται η φωτιά του, πίνει το δάκρυ που στάζει από το σταυρό και τρέμει, ένα πουλάκι κάπου και λαϊδάει, ένα φεγγάρι ανεβαίνει δίχως σώμα, ενώ το σώμα σαπίζει μακριά. Έλα, ας ξεχάσουμε, εγώ το πνιγμένο μου λουλούδι, εσύ το μπάγο που σε κυνηγά. Ο συλλέκτης, μαζεύω πέτρες, γραμματόσημα, πόματα από φάρμακα, σπασμένα γυαλικά, πτώματα από τον ουρανό, λουλούδια, κι ό,τι το καλό σε αυτό τον άγριο κόσμο κινδυνεύει. Ψηλά κοιτάζω σαν χαρταετός ο σταυραϊτός να φεύγει. Αγγίζω δίχως φόβο ηλεκτροφόρα σύρματα, αυτά δε με αγγίζουν. Ο ήλιος μαζεύει τις ημέρες μου γελώντας. Μονάχα η ψυχή στα μου ψιθυρίζει λέγοντας «Σκοτίνιασε, σκοτίνιασες, γιατί» δεν είσαι τρομαγμένος. Δεν είναι τύχη ότι ζω πιο πέρα. Δεν είναι τύχη ότι ζω πιο πέρα. Σκοτίνιας από την άλλη τη μεριά, καθώς κοιτάζω τα άσπρα σπίτια και τα μαύρα σπίτια. Ποιο χέρι σημαδιακό τώρα θα μ' αγγίξει. Δαιμονικές κόκκινες ρόδες όλο και κυλάνε. Αυτό το σμάρι των παιδιών φωλιάζει και από ένας θάνατος με στο κορμί τους. Τον κάνανε χαρούμενο στεφάνι και το χτυπούν με το μικρό το ξύλο. Κυλάει, κυλάει το τσέρκι, το κιλάνε, Κυλάει η ζωή του ήλιο που τα περονιάζει, καθώς χτυπάνε με το ξύλο τον παγωμένο θάνατο που τρέχει το πένθος άφωνο κοκάλωσε τριγύρω. Δεν είναι τύχη ότι ζω πιο πέρα. Σπουργίτια, ευτυχισμένες οι στιγμές, όταν με στο μυαλό περνούν ζεστά σπουργίτια, όταν τα χίλια μεγαλώνουν ζεστά, στο αίμα κερδίζουν ιδανικά λαχεία και τα τσιγάρα βγάζουν κόκκινους καπνούς, και τα μαλλιά μεγαλώνουν σαν το παραμύθι. Τι σπάνιο θέαμα στους τυγερούς καιρούς που και οι κούκλες των μικρών παιδιών μαυρίζουν από τρόμο. Το πράσινο απόγευμα Εκείνο το πράσινο απόγευμα ο θάνατος είχε βάλει στόχο την αυλή μου. από το νεκρό μου το παράθυρο με το βελούδινό μου μάτι τον έβλεπα να τριγυρνάει. Γύριζε και παράστενε τον κουλουρτζή, γύριζε και παράστενε το λαχιοπόλι και τα παιδιά τίποτα δεν υποπτεύονταν, έπαιζαν με πιστόλια και τσιρίζαν. Αυτός πάλι γύριζε και πλησίαζε και πάλι μάκραινε και έφευγε, ύστερα ξαναρχόταν, στο τέλος αγριεύτηκε, άρχισε να ουρλιάζει έβαψε τα μάτια και τα νύχια του, φούσκωσε τα βυζιά του, άρχισε να μιλάει με ψηλή φωνή, έκανε σαν γυναίκα. Τότε είναι που έφυγε οριστικά, ψιθυρίζοντας. Δεν είχα τύχη σήμερα, αύριο θα ξανάρθω. Το καφενείο Καθόμουνα στο καφενείο και κοίταζα από τη βιτρίνα. Μια γυναίκα δίχως χέρια προσπαθούσε να κρύψει ένα τηλέφωνο μέσα στο στόμα της. Το χοντρό κόκκινο πουλί που πάντοτε με καταδιώκει πέταξε γύρω γύρω μου τρεις φορές. Ύστερα στάθηκε στην πόρτα του καφενείου και μου φώναξε «Είσαι αφελής, δεν ξέρεις τίποτα, θα σε σκοτώσω». Εγώ τότε βάλθηκα να τραγουδάω για την άσπρη ζαχαρένια γυναίκα που πέθανε με τις καλογριές. Ήταν όλα τόσο άσχημα, φρικτά, που άρχισα να γελάω, να γελάω, να γελάω. Είδα και τον εαυτό μου να περνάει έξω από τη βιτρίνα. Ήταν απέραντα θλιμμένος και σκεφτικός. Κύριε, Κύριε, είναι μεσημέρι και ακόμα δεν ξυπνήσατε. Κύριε, δεν πήρατε το πρωινό σας. Κύριε, ήπιατε πολλούς καφέδες. Κύριε, ο ήλιος λάμπει, αστράφτη, βρέχει και χιονίζει. Κύριε, ένα κόκκινο πουλί έχει κολλήσει στο παράθυρό σας. Κύριε, μια μαύρη πεταλούδα φάνηκε πάνω στο στήθος σας. «Κύριε, πώς τρέχετε με το ποδήλατο» «Κύριε, είστε παγωμένος» «Κύριε, έχετε πυρετό» «Κύριε, είσαστε νεκρός» Ο Μότσαρτ Ο Μότσαρτ με ένα μαύρο σκύλο τριγυρίζει τα καμένα σπίτια Ψάχνει εκεί μέσα στην καυτή τέφρα και την καρβουνίλα. Σε μερικές γωνιές δεν έχουν ακόμα σβήσει οι φωτιές. Παράξενο λέει, πουθενά δεν ακούγεται πια η μουσική μου.